Θα καλησπερίσω τους δύο υποψήφιους με τους οποίους θα συζητήσουμε, τον κύριο Κεφαλογιάννη και τον κύριο Αλευρά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Και θα πω απλώς, ανοίγοντας τη συζήτηση, ότι αυτό που όλοι θέλουμε είναι να γίνει το debate. Τη Δευτέρα το βράδυ να είναι οι δημοσιογράφοι παρόντες, οι πολιτικοί αρχηγοί παρόντες, να τεθούν ερωτήσεις και να δοθούν απαντήσεις στον ελληνικό λαό. Αυτό πρέπει να γίνει. Και μακάρι να βρεθεί ο τρόπος. Με έκπληξη παρακολουθώ το ρεπορτάζ σας. Πραγματικά πρέπει. Αυτά είναι αυτονόητα στη δημοκρατία. Γιατί δεν γίνονται όμως, κύριε Κεφαλογιάννη? Απορώ γιατί κάθε φορά πρέπει να φτάσουμε στις παραμονές των εκλογών να συζητήσουμε αυτά τα θέματα. Εγώ χαίρομαι που για πρώτη φορά γίνεται συζήτηση μεταξύ των δύο πολιτικών αρχηγών, του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης και του Πρωθυπουργού. Γίνεται σε όλα τα μέρη του κόσμου. Χαίρομαι που θα γίνει ένας απευθείας διάλογος και θα επιθυμούσα να γίνει άλλη μια συζήτηση μεταξύ των δύο αυτών ανθρώπων, οι οποίοι και με βάση το εκλογικό σύστημα και με βάση την παράδοση της Ελλάδος θα αναλάβουν την τύχη της χώρας. Όλοι θα το προσυπογράφαμε αυτό. Το ερώτημα εδώ που μπαίνει για το μεγάλο debate είναι το εξής, κύριε Κεφαλογιάννη. Σήμερα εσείς θα υποστείτε τη βάσανο των δικών μου ερωτημάτων. Και όταν θα αισθανθώ ότι κάπου δεν μου απαντάτε, θα επανέλθω να σας ρωτήσω ξανά και να διευκρινίσω. Γιατί αυτό δεν πρέπει να γίνει με τους πολιτικούς αρχηγούς? Εγώ νομίζω ότι πρέπει να γίνεται διάλογος που να δίνει απαντήσεις στα καυτά ερωτήματα των πολιτών. Και χαίρομαι πάρα πολύ, ίσως είμαι και ο εισηγητής αυτής της πρότασης, που θα σταματήσουμε επιτέλους να συζητούμε μέχρι την Παρασκευή πριν από τις εκλογές για δημοσκοπήσεις. Ωραία. Να το βάλω όμως, θέλετε να πείτε κάτι, κυρία Αλευρά? Πιστεύω ότι έχει μια ευθύνη και η ΕΣΥΑ, γιατί αυτή η συζήτηση για το άχαρο debate, για τους κακούς κανόνες διεξαγωγής του, γίνεται χρόνια. Και κάθε φορά αφού τελειώνει, οι δημοσιογράφοι διατυπώνουν εύλογα τη διαμαρτυρία και το παράπονό τους. Πιστεύω λοιπόν, αφού δυστυχώς στη χώρα δεν έχουμε θεσμούς και δεν έχουμε θεσμούς και για το debate, θα έπρεπε κάποια στιγμή, σε ανύποπτο χρόνο, η ίδια η Ένωση των Δημοσιογράφων να βάλει κάποιους κανόνες. Πάντως, να μου επιτρέψετε μια παρέμβαση. Εάν θέλατε, και το λέω για να μην ακουστεί υποκριτικό από όλους, αν θέλατε τα κόμματα, και απευθύνομαι στα δύο κόμματα εξουσίας της χώρας, αλλά και σε όλα τα υπόλοιπα, να λυθεί το πρόβλημα, υπήρχε η λύση. Όταν στο προηγούμενο debate βγάλαμε μια ανακοίνωση, όσοι συμμετείχαμε, είπαμε αυτά τα θέματα δεν μπορεί να κρυθούν σε προεκλογική περίοδο. Το ξέρουμε όλοι. Ζητούσαμε λοιπόν τότε, σε ψυχρό χρόνο, μία εβδομάδα μετά τη διεξαγωγή των ευρωεκλογών, εκπρόσωποι των κομμάτων και εκπρόσωποι των δημοσιογράφων, των καναλιών, της Ένωσης των Δημοσιογράφων, να καθίσουν σε ένα τραπέζι και τότε, σε ψυχρό χρόνο, να φτιάξουν ένα πλαίσιο. Δεν έγινε ποτέ. Και σήμερα είμαστε στα ίδια. Γι' αυτό και λέω ότι ίσως επειδή τα κόμματα με τις καθιερωμένες αντιπαραθέσεις τους είναι λίγο δύσκολο να δουλέψουν το αντικείμενο. Αντίθετα, αν αποφάσιζε η Ένωση των Δημοσιογράφων να δουλέψει πάνω στα μοντέλα που διεξάγονται αυτού του είδους συζητήσεις. Σωστό, είναι και αυτό μια διέξοδος. Θα μπορούσε να το έχει καταθέσει στο τραπέζι και τώρα να μην συζητάμε. Να στεναχωρήσω λίγο τώρα τον κύριο Κεφαλογιάννη. Μας δίνετε μια ιδέα να το συζητήσουμε αμέσως μετά τις εκλογές στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας. Να κάνουμε το εξής τώρα, επειδή μου είπε ότι δεν θέλει τις δημοσκοπήσεις να είναι μέχρι την τελευταία μέρα. Σήμερα πάντως επιτρέπονται και έχουμε μια δημοσκόπηση. Θέλω να δούμε την εικόνα. Εγώ θεωρώ τον εαυτό μου τυχερό που θα συζητήσω τελευταία φορά, αλλά τελευταία φορά είναι πολύ σημαντικό. 2 εβδομάδες θα συζητούμε για τα προβλήματα. Λοιπόν, για τα προβλήματα πάντως γίνεται κουβέντα. Κύριε Κεφαλογιάννη, εδώ υπάρχει μια εικόνα η οποία δείχνει το ΠΑΣΟΚ με ένα σαφές προβάδισμα, ακόμα και με το ενδεχόμενο αυτοδυναμίας στη φωτογραφία, θα το λέω πάντα, που βγήκε σήμερα, γιατί αυτό είναι η δημοσκόπηση, δεν είναι το αποτέλεσμα της κάλπης. Ρωτάω λοιπόν, η προεκλογική τακτική σας φαίνεται να μην αποδίδει. Μήπως κάνατε λάθος? Αυτό θα το δούμε στο τέλος των εκλογών, κύριε Βαγγελάτο. Αυτό όμως που εγώ πιστεύω, και είναι σωστό για την Ελλάδα, γιατί δεν έχουμε παράδοση για σημαντικές κυβερνήσεις, είναι όταν γίνονται εκλογές να έχουμε κυβέρνηση. Και αυτό που βλέπουμε και σε αυτές τις εκλογές, γίνεται μια μεγάλη συζήτηση αν το πρώτο κόμμα θα έχει αυτοδυναμία, δεν ξέρω ποιο θα είναι, ελπίζω και πιστεύω πως θα είναι η Νέα Δημοκρατία, αλλά με τον εκλογικό νόμο που παραδοσιακά το ΠΑΣΟΚ φέρνει πριν από κάθε περίοδο που χάνει τις εκλογές, όπως έγινε με τον νόμο του Μακαρίτη, του Μένιου Κουτσόγιοργα το 1990, που χρειάστηκε 48,8 ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης για να σχηματίσει η κυβέρνηση των 150, και τώρα με τον νόμο Σκανδαλίδη, που είδατε με ένα ποσοστό αρκετά υψηλό του 2007 η Νέα Δημοκρατία έχει ουσιαστικά 152 βουλευτές, και σήμερα συζητούμε πάλι αυτό. Ωραία, επειδή λοιπόν φαίνεται ότι ο κόσμος ζητάει την αυτοδυναμία, αυτή τη στιγμή μοιάζει να τη δίνει στο ΠΑΣΟΚ. Πάει να πει πολύ όριμος ο κόσμος, ναι, και είναι πιο μπροστά και από τους πολιτικούς τους. Και αυτό ας το λάβουμε σοβαρά υπόψη. Από την άλλη πλευρά, μακάρι να το λάβετε σοβαρά υπόψη, είναι πολύ χρήσιμη η παρένεση. Από την άλλη πλευρά, κύριε Κεφαλογιάννη, η Νέα Δημοκρατία εμφανίζει μια εικόνα που δεν θέλω να την σχολιάσω, δεν έχει νόημα, την βλέπετε και δημοσκοπικά, και δεν αφορά μόνο τη δημοσκόπηση του Αντένα. Παρόμοια είναι η εικόνα σε όλες τις δημοσκοπήσεις, και σήμερα μόνο πρέπει να έχουν δημοσιευθεί συνολικά 7. Δείχνει όχι απλώς να υπολείπεται, αλλά
Ερώτημα είναι αν θα μπορούσε ακόμα και με θαύμα να αντιστραφεί αυτή η εικόνα. Εμείς, κύριε Βαγγελά, το δείχνει και η δικιά σας δημοσκόπηση, την παρακολούθησα με πολύ προσοχή πριν μπω στο στούντιο. Δείχνει ότι εμείς δεν έχουμε πρόβλημα με τις δημοσκοπήσεις. Έχουμε πρόβλημα με τους νεοδημοκράτες. Και πραγματικά εντυπωσιάζομαι όταν βλέπω το ποσοστό συσπήρωσης του Πασόκ στο 92%. Δεν μας έχει συνηθίσει τα τελευταία χρόνια. Αλήθεια είναι. Ελπίζω όμως, γιατί έχω και εγώ μια δικιά μου δημοσκόπηση, έχω γυρίσει στη μισή Κρήτη αυτές τις μέρες, τη δημοσκόπηση της χειραψίας, που παρά τα παράπονα των νεοδημοκρατών, και τα παράπονα δεν είναι γιατί δεν κάναμε μεγάλα έργα, δεν κάναμε εξυγχρονιστικές κινήσεις, δεν παρήγαμε έργο, είναι ότι παραμελήσαμε τα στελέχη του κόμματος. Διότι εμείς ως κόμμα, στον αξιακό μας κώδικα έχουμε πρώτα το έθνος, γι' αυτό και έκανε εκλογές ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, για να μην έχουμε εθνικά προβλήματα και να μην έχουμε οικονομικές επιπτώσεις μέχρι τον Ιούνιο όπως το Πασόκ ήθελε, και γιατί στις σχέσεις μας με τους πολίτες πριτανεύουν αξίες όπως αξιοκρατία, κάτι για το οποίο θίγει τους νεοδημοκράτες γνωρίζοντας το παρελθόν του Πασόκ. Χαίρομαι όμως ότι και στη δικιά σας δημοσκόπηση φαίνεται πια ότι η συσπήρωση της Νέας Δημοκρατίας ανεβαίνει, το 78% είναι εντυπωσιακό σε σχέση με πριν από μερικές μέρες. Αν αυτή η πορεία συνεχιστεί μέχρι τις εκλογές και φτάσουμε ποσοστά 80-85%, τότε είμαι αισιόδοξος, με αυτοπεποίθηση και αισιοδοξία βλέπουμε και αυτές τις εκλογές. Πάω στον κύριο Αλευρά και φεύγω από τη δημοσκόπηση, γιατί εσάς να σας ρωτήσω για τη δημοσκόπηση θα πρέπει να κλέψω εκκλησία, κύριε Αλευρά, και θέλω να πάω σε πιο δύσκολα, όπως έβαλα δύσκολα και στον κύριο Κεφαλογιάννη. Σημασία έχει να μην παρασυρθούμε από τις δημοσκοπήσεις. Έχω εδώ λοιπόν, αφήστε το. Πάμε σε πιο ουσιαστικό και νομίζω ενδιαφέρει και πιο πολύ τον κόσμο. Έχω εδώ μία ανακοίνωση του τομέα τύπου και ΜΜΕ του κόμματός σας, του Πασόκ. Και βγήκε πριν από λίγο και έχει να κάνει με τους ημιυπαίθριους χώρους. Επειδή είπαμε ότι από εσάς θα ζητάμε, εάν ο λαός σας ψηφίσει και γίνεται κυβέρνηση, να μας πείτε τι θα κάνετε. Διαβάζω λοιπόν ότι το Πασόκ θα καταργήσει τον νόμο για τους ημιυπαίθριους. Δεν του βάζετε δύσκολα, είναι ειδικό στα θέματα αυτά ο κ. Αλευράς και είναι επιτυχημένη πορεία στο Υπουργείο του συγκεκριμένου. Δεν το έχω επιλέξει τυχαία, αλλά αφήστε με να εκδηλώσω το ερώτημά μου, κύριε Κεφαλογιάννη. Λοιπόν, το Πασόκ λέει θα καταργήσω τον νόμο για τους ημιυπαίθριους. Άρα μας λέει ότι αν γίνει κυβέρνηση αυτός ο νόμος δεν θα ισχύσει. Και λέει, σε αυτό το πλαίσιο το Πασόκ θα καταργήσει τη ρύθμιση για τους ημιυπαίθριους και είναι υπέρ της νόμιμης, εφικτής και τελεσίδικης επίλυσης του ζητήματος των ημιυπαίθριων και της αυθαίρετης δόμησης συνολικά. Κύριε Αλευρά, μπορείτε να μας πείτε τι θα κάνετε? Γιατί αυτό εδώ είναι μια γενική αρχή και ευχή, την οποία δεν ξέρω πώς την εννοείτε, γιατί τα ίδια λέγατε και το 81, τα ίδια λέγατε και το 96. Τι θα κάνετε με τους ημιυπαίθριους, κύριε Αλευρά, συγκεκριμένα παρακαλώ? Θα δραπετεύσω από την ιδιότητα του υποψήφιου και θα πάω στην ιδιότητα του νομικού. Το πρόβλημα της ρύθμισης, για να καταλάβει και ο κόσμος που τον απασχολεί και είναι πολύ. Τι θα κάνετε? Αφήστε το. Είναι απλό. Το πρόβλημα της ρύθμισης είναι ότι δεν νομιμοποίησε τους ημιυπαίθριους χώρους. Το Πασόκ λοιπόν λέει ότι έτσι όπως έχουν τα πράγματα, στην πρώτη προσφυγή που θα γίνει στο Συμβούλιο της Επικρατείας για αυτό το νόμο, από έναν συνιδιοκτήτη, θα καταπέσει ο νόμος. Άρα λοιπόν η υποχρέωση δικιά μας είναι να αναγνωρίσουμε ότι υπάρχει πρόβλημα, να αναγνωρίζουμε ότι βασανίζει δεκάδες χιλιάδες ιδιοκτήτες και να αναζητήσουμε μέσα από τον κοινωνικό διάλογο και τον διάλογο με την νομική κοινότητα την νομική λύση εκείνη η οποία θα επιτρέψει να δοθεί μια λύση και να τραβήξουμε βεβαίως και μια οριστική γραμμή για να μην επιτρέψουμε. Άρα λέτε ότι δεν έχετε να μας πείτε συγκεκριμένο σχέδιο, λέτε ότι θα κάνετε διάλογο και θα δούμε που θα βγει. Και θα το εξηγήσω γιατί δεν μπορεί να υπάρξει αυτή τη στιγμή συγκεκριμένο σχέδιο χωρίς μια ουσιαστική διαβούλευση με την νομική κοινότητα, γιατί είναι θέμα πολύ λεπτό. Και γιατί δεν την έχετε κάνει? Κύριε Αλευρά, επειδή θέλουμε να παίξετε με ανοιχτά χαρτιά. Γιατί δεν το έχετε κάνει αυτό? Δηλαδή, το θέμα των ημιυπαίθριων το έχει βάλει η Νέα Δημοκρατία ως κυβέρνηση στο τραπέζι 6 μήνες τώρα. Ναι, αλλά το έβαλε για πρακτικούς λόγους και το έβαλε με έναν τρόπο που δεν έδωσε απάντηση. Θα μαζί σας απόλυτα, γι' αυτό στις δημοσκοπήσεις είναι 8 μονάδες πίσω. Αλλά τώρα ρωτώ εσάς. Λέω λοιπόν, τόσο καιρό γιατί δεν κάνατε τη διαβούλευση, γιατί δεν έχετε μια συγκεκριμένη καθαρή θέση να μας δώσετε? Θα απαντήσω, γιατί η θέση μας, πιστεύω, στο ζήτημα της αρχής είναι απόλυτα καθαρή. Θέλουμε να βρεθεί λύση. Αλλά δεν μπορώ να σας πω μια λύση νομική χωρίς να έχω όλες τις απόψεις πάνω στο τραπέζι. Και είναι λογικό ένα κόμμα της αντιπολίτευσης. Της Νέας Δημοκρατίας με αυτό το σκεπτικό καθαρή είναι η θέση. Και η Νέα Δημοκρατία λέει: υπάρχει πρόβλημα, εγώ έχω μια λύση, αυτή είναι. Μάλιστα. Εγώ σας λέω λοιπόν ότι η λύση της Νέας Δημοκρατίας νομικά δεν μπορεί να σταθεί. Και το αναγνωρίζουν οι ίδιοι, γιατί δεν ονόμασαν νομιμοποίηση. Το δέχομαι, μπορείτε να μας πείτε τη δική σας λύση? Απαντώ και πάλι. Και λέω ότι το Πασόκ δεσμεύεται να αντιμετωπίσει το πρόβλημα που αντιμετωπίζουν χιλιάδες ιδιοκτήτες με ένα σχέδιο νόμου το οποίο θα είναι σύμφωνο με το Σύνταγμα. Ποιο είναι αυτό? Και θα δίνει, δεν μπορώ να σας το πω. Κυρία Αλευρά, καταλαβαίνετε και το λέω
Κάνουμε μια συζήτηση η οποία είναι λίγο σκληρή, αλλά νομίζω σε κάποιον μου λέτε θα κάνουμε μια ρύθμιση σύμφωνη με το Σύνταγμα. Αλλήμον να την κάνετε και να μην είναι σύμφωνη με το Σύνταγμα. Κύριε Ευαγγελάτε, υπάρχει μια ρύθμιση η οποία φοβάμαι ότι δεν είναι σύμφωνη με το Σύνταγμα. Και οφείλω να είμαι ειλικρινής. Ένα κυβερνητικό πρόγραμμα για ένα κόμμα της αντιπολίτευσης δεν είναι σχέδια νόμου. Αν περιμένετε σχέδια νόμου, φοβάμαι ότι έχουμε παρανοήσει. Φοβάμαι ότι έχουμε παρανοήσει ποια είναι η έννοια ενός κυβερνητικού προγράμματος. Πρέπει να κλείσουμε εδώ για να πάμε λίγο. Φαντάζεστε, κύριε Ευαγγελάτο, αν σε αυτό το θέμα δεν μπορεί να δώσει απάντηση το ΠΑΣΟΚ. Και τι είναι, αν πάμε σε άλλα θέματα όπως είναι η οικονομία, τα εθνικά θέματα, τι δυσκολία θα βρει. Προσέξτε, αν υπάρχει ένα θέμα σήμερα και για αυτό το οποίο σας ρωτήσατε τον κύριο Αλευρά, είναι θέμα που αφορά και το Σύνταγμα. Και αυτό δείχνει ότι μια από τις χειρότερες στιγμές του Γιώργου Παπανδρέου στην προηγούμενη Βουλή ήταν η ναρκοθέτηση της αναθεώρησης του Συντάγματος για ένα και μόνο λόγο του άρθρου 16 για τα δημοκρατικά πανεπιστήμια. Παράγουμε θόρυβο, παρακαλώ, καλή επιτυχία και στους δύο, σας ευχαριστούμε πολύ. Πάμε στα Μέγαρα, κυρίες και κύριοι, να δούμε ένα μικρό απόλυτο.